Η αλήθεια είναι ότι η Φιλίππα είναι ένα πολύ καλό εξάρι. Καταναγκαστικά παίζει πίσω. Οπότε το έχει το σουτ, το έχει τον γκολ. Αλλά δυστυχώς στην εθνική έχουμε κάποια θέματα. Πάντως ήταν πολύ καλή. Για πες μας τη σκέψη σου. Ψάχνω να δω τι άλλη βοήθεια μπορεί να έχει στο επιθετικό κομμάτι. Δυστυχώς είναι αμυντικό. Και δεν μπορούμε να δημιουργήσουμε κάτι καλό. Πλην εκείνης της φάσης με τη Βιολάρη στο 66. Υπάρχουν αρκετά λάθη στις μεταβιβάσεις. Μάνια. Έδωσε στην Χαλίγεβα. Προσπίσει. Κανένα από τα δύο δεν είναι φάουλ. Ο Κριτά Χρυσοστόμου θέλει να βρει στο χώρο την Αριστοδήμου. Κινείται η Σαρίφοβα. Και κάνει νόημα ο Βοσκαρίτης για πίεση πιο ψηλά, έτσι Ραμονά. Είναι κάτι που ζητάει συνέχεια ο coach Βοσκαρίδης, πίεση πιο ψηλά, και το δεύτερο πολύ σημαντικό που τονίζει συνέχεια στις ποδοσφαιριστριές του είναι όταν... Βιολάρη έχει χώρο, δεν μπορεί να βρει την Λουγκριτά Χρυσοστόμου. Οπισθοχωρούν οι Αζέρες και ανακτούν την κατοχή. Χαμένο πέναλτι στο 78ο λεπτό. Φεύγουν και πάλι μπροστά οι φιλοξενούμενες. Για Φαρτζάτε να κάνει την προσποίηση. Από τον coach Βοσκαρίδη, η Ξένια Γεωργίου και η Ιωάννα Έλληνα είναι οι παίκτες οι οποίες έχουν βγάλει το διακριτικό, έχουν φορέσει τη φανέλα και είναι έτοιμες να περάσουν εντός αγωνιστικού χώρου. Ξένια Γεωργίου και Ιωάννα Έλληνα, άλλες θα πραγματοποιήσουν το επίσημο τους ντεπούτο με την εθνική ομάδα. Η Ξένια Γεωργίου, μία από τις πιο έμπειρες αμυντικογενείς παίχτριες στο Κυπριακό ποδόσφαιρο. Θεωρώ ότι έπρεπε να έρθει πιο γρήγορα. Στο πιο ψηλό επίπεδο. Είναι ένα κίνητρο για όλες τις νεαρές. Μεγαλώσουν όπως γίνεται στο Κυπριακό ποδόσφαιρο, να γίνουν 25 χρονών για να πάρουν τις ευκαιρίες. 16 χρονών και παίρνει συμμετοχή στην εθνική γυναικών. Μπορεί, δεν είμαι σίγουρος, αλλά μπορεί και οι συμμετοχές στην εθνική να είναι πιο λίγες. Το Σέδρας. Με την ομάδα του Αζερμπαϊτζάν να έχει την μπάλα. Η μπάλα φτάνει στην Γεωργίου. Είναι λάθος, οπισθοχώρησε η Χαλίγεβα στην εθνική μας. Κέρδισαν το Μαυροβούνιο με 1-0 εκτός έδρας. 2-1 τα νησιά Φερόε εκτός έδρας και 3-0 το Μαυροβούνιο μέσα στον Πακού. Αρχικά από το σημείο του πέναλτι και μετά με το χαμένο τετατέτ, απόλυσε δύο μεγάλες ευκαιρίες για την εθνική της να πετύχει ένα δεύτερο γκολ, αλλά η Ματθαίου πραγματοποίησε